Διάβασα ότι η κυβέρνηση πρόκειται να φέρει νομοσχέδιο στη Βουλή για ανώτατο όριο πλαφόν στις πιστωτικές κάρτες και τα καταναλωτικά δάνεια. Αλλά για τα στεγαστικά δάνεια δεν έχω ακούσει τίποτα. Ακόμα περιμένουμε την καθαρογραφή από τον Άριο Πάγο, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Θέλω να ξέρω όλο αυτό γιατί γίνεται. Με ποια αιτιολογία γίνεται αυτή η καθυστέρηση, η οποία συμφέρει τα φας που έχουν αρχίσει ακόμα να μας απειλούν και να αρχίσανε και τα τηλέφωνα. Το σύστημα αυτό βολεύει τα φανς και τους δικηγόρους. Γιατί οι δικηγόροι είναι αυτοί οι οποίοι συνεργάζονται με τα φανς. Αν οι Έλληνες δικηγόροι δεν συνεργαζόντουσαν με τα φανς, θα είχε λυθεί το πρόβλημα, γιατί θα έπρεπε να φέρουν από το εξωτερικό δικηγόρους. Και από την άλλη μεριά πρέπει και ο δικηγορικός σύλλογος να ορίσει ένα τιμοκατάλογο για τις υπηρεσίες που παρέχει στους δανειολήπτες, γιατί δεν μπορούμε να πληρώσουμε ένα κάρο λεφτά για μία ανακοπή, για μία αίτηση ερμηνείας, τη στιγμή κατά την οποία ανήκουμε στον νόμο Κατσέλη και δεν έχουμε λεφτά. Πώς τα φας ορίσανε τιμοκατάλογο για να εκδίδουν οι δικηγόροι τις διαταγές πληρωμής στα 400 ευρώ. Έτσι λοιπόν και ο σύλλογος, ο δικηγορικός, πρέπει να ορίσει για την ανακοπή τόσα λεφτά, για την αίτηση ερμηνείας τόσα λεφτά, για να ξέρουμε και εμείς που βαδίζουμε. Διότι αυτή τη στιγμή είμαστε ξεκρέμαστοι και δεν ξέρουμε τι πρόκειται να γίνει στο μέλλον. Πρέπει κάποιος να μας βοηθήσει, ρε παιδιά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα δηλαδή. Πώς θα γίνει? Συνέχεια οι τράπεζες και οι δικηγόροι θα δουλεύουν και εμείς θα είμαστε συνεχώς με το χέρι στην τσέπη να μπορέσουμε να αποφύγουμε τους πληστηριασμούς και να μπορέσουμε να σώσουμε τα σπίτια μας. Μας εξωθούν δηλαδή να σκεπτόμαστε διαφορετικά. Περνούν από το μυαλό μας, περνούν πολλές σκέψεις, πάρα πολλές σκέψεις. Τώρα αποφασίσαν να ορίσουν πλαφόν στα καταναλωτικά δάνεια και στις πιστωτικές κάρτες. Γιατί δεν ορίζουν πλαφόν και στα στεγαστικά δάνεια, να ξέρουμε τι γίνεται? Δεν μπορεί να δανείζεσαι, ρε παιδιά, 100.000 και να πληρώνεις 300.000 στις τράπεζες και τα φας να αγοράζουν με 10.000 το σπίτι και να σου ζητάνε 100 και 150.000. Αυτό είναι παράλογο. Δεν υπάρχει κράτος δικαίου, ισονομία, κάποιος να μας υποστηρίξει. Ευχαριστώ πολύ.